Ερευνητές ανακάλυψαν το Matrix PDF, ένα νέο kit για phishing επιθέσεις και διανομή malware. Ένα νέο phishing και malware kit με την ονομασία Matrix PDF επιτρέπει σε επιτιθέμενους να μεταμορφώνουν συνηθισμένα αρχεία PDF σε ρεαλιστικά διαδραστικά δόλωματα που παρακάμπτουν μέρος των μηχανισμών ασφάλειας των email και ανακατευθύνουν τους παραλήπτες σε σελίδες υποκλοπής διαπιστευτηρίων ή σε λήψεις κακόβουλου λογισμικού. Το Matrix PDF λειτουργεί ως document builder. Ο επιτιθέμενος μπορεί να ανεβάσει ένα φαινομενικά νόμιμο PDF και να προσθέσει λειτουργίες όπως θολό περιεχόμενο που εμφανίζεται ως προστατευμένο, ψεύτικες προτροπές τύπου άνοιγμα ασφαλούς εγγράφου και clickable overlays που οδηγούν σε εξωτερικά URL. Επιπλέον, το εργαλείο υποστηρίζει ενσωμάτωση ενεργειών JavaScript που πυροδοτούνται είτε όταν ανοίγει το έγγραφο, είτε όταν ο χρήστης πατά κάποιο κουμπί, με αποτέλεσμα το άνοιγμα ενός εξωτερικού ιστότοπου ή άλλες ενέργειες στο περιβάλλον του χρήστη. Ο προγραμματιστής του Matrix PDF προωθεί το kit ως εργαλείο προσομοίωσης ηλεκτρονικού phishing και black teaming tool. Ωστόσο, ερευνητές της Βαρώνης εντόπισαν το Matrix PDF σε φόρουμ κυβερνοεγκλήματος. Τα PDF παραμένουν ένα αποδεκτό και ευρέως χρησιμοποιούμενο φορμάτ εγγράφων. Πολλά συστήματα email τα εμφανίζουν inline χωρίς να απαιτούνται εξωτερικές ενέργειες. Το Matrix PDF αξιοποιεί αυτή την εμπιστοσύνη. Επειδή το ίδιο το αρχείο PDF δεν περιέχει εκτελέσιμα αρχεία, πολλά συστήματα σάρωσης δεν αναγνωρίζουν άμεσα κακόβουλο περιεχόμενο. Αντίθετα, η επιθετική συμπεριφορά εκδηλώνεται όταν ο χρήστης κάνει κλικ στα ενσωματωμένα στοιχεία και το κακόβουλο payload φορτώνεται εξωτερικά. Μια προσέγγιση που μπορεί να περάσει τα φίλτρα κάποιων email providers. Σε πρακτικές δοκιμές που αναφέρονται στην ανάλυση, ένα κακόβουλο PDF μπόρεσε να φτάσει σε λογαριασμό Gmail χωρίς να ανιχνευτεί από τα φίλτρα phishing, επειδή το PDF ενεργοποιεί την επίθεση μόνο μετά από ενέργεια του χρήστη. Επιπλέον, κάποιες λειτουργίες επιδιώκουν να θολώσουν το περιεχόμενο, ώστε να πείσουν το χρήστη ότι πρέπει να κάνει κλικ για να αποκαλυφθεί το έγγραφο, αυξάνοντας τα ποσοστά επιτυχίας του phishing. Η χρήση τέτοιων εργαλείων σημαίνει ότι οι οργανισμοί αντιμετωπίζουν αυξημένο κίνδυνο επιτυχημένων επιθέσεων spear phishing. Οι επιτιθέμενοι μπορούν να στοχεύσουν συγκεκριμένα τμήματα, να δημιουργήσουν ρεαλιστικά επαγγελματικά έγγραφα και να συνδυάσουν την τεχνική με κοινωνική μηχανική. Η απάντηση σε τέτοιες επιθέσεις απαιτεί συνδυασμό τεχνολογικής ανίχνευσης, πολιτικών απομόνωσης και συνεχούς εκπαίδευσης των χρηστών.